σας. Νέο βιντεάκι σήμερα. Έχουμε πάρει τη χρυσή χίνα, το καινούριο Scratch, που είναι πολύ ωραίο σαν εμφάνιση. Λοιπόν, για να πάρουμε το αντίστοιχο ποσό πρέπει να βρούμε αυτά εδώ τα χρήματα, τη δεσμίδα. Και λέει εδώ βρείτε την χίνα και κερδίστε όλα τα ποσά. Έχει 10 ευκαιρίες αυτό. Πολύ ωραίο. Για να δούμε και τι δίνει. 2, 3, 5, 10, 20, 50, 100, 250, 1000, 2500 και 100.000. Λοιπόν, καλή μας επιτυχία. Για να δούμε. Άστρο. Πέταλο. Τι είναι αυτό? Κέρμα. Διαμάντι. Και ξύνεται και ωραία. Λοιπόν. Ταλούδα. Τριφύλι. Βγάλε μια χίνα να μας τρελάνεις. Κορώνα και ευρώ. Τίποτα το πρώτο. Πάμε στο επόμενο. Καρδιά. Κέρμα. Πεταλούδα. Άστρο. Διαμάντι. Κορώνα. Κορώνα. Πέταλο. Λαμιανική. Ευρώ. Και τριφύλι. Έχουμε και την πιθανότητα 4 προς 31. Ωραία. Πάμε να αξίσουμε. Όπα. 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 Παιδιά. Δεν το πιστεύω, χίνα θα έχει. Χίνα, τα πήραμε τα λεφτά μας. Τα πήραμε τα λεφτά μας. Δεν το πιστεύω, παιδιά. Παιδιά. Όπο. Κάπου έχει χίνα, κάπου έχει χίνα. Κάπου έχει χίνα, κάπου έχει χίνα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Θα οικονομήσαμε, παιδιά. Έτσι πιστεύω. Κάπου θα μας πεταχτεί η χινούλα. Yes. Yes. Όπο, τι ωραία. Λοιπόν, 5. Ωραία, να τη χίνα μας. Πολύ ωραία. 5, 10, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, παιδιά. Πολύ ωραία. Με την πρώτη φορά, με 3 μόνο, όπως είδατε στην κάμερα. Και παιδιά δεν το πιστεύω, 50 ευρώ κιόλας. Να το, παιδιά. Χινούλα μου. Άντε παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άμα κάνουμε ξανά. Ευχαριστούμε πολύ. Κάντε εγγραφή και like και τα λέμε.